Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα ξεχασμένο δάσος, υπήρχε ένα μακρινό χωριουδάκι. Εκεί ζούσαν κάτι μικροσκοπικά πλασματάκια που τα λέγανε Στρούμφ. Ήταν γεμάτα χαρά και καλοσύνη. Στο ίδιο δάσος όμως ζούσε και ο Δρακουμέλ, ένας φοβερός μάγος. Πόσο σας μισώ, απέσια στρουμφάκια! Για νέο μας το λες! Δεν γλιτώνετε! Μια μέρα θα πέσετε στα χέρια μου και τότε αλίμονό σας! Θα σας πιάσω! Μια μέρα θα βρω το χωριό σας που θα μου πάει! Μέχρι τώρα δεν το βρήκε. Αν λοιπόν κάποια φορά βρεθείτε σε αυτό το δάσος, σίγουρα θα ακούσετε τον απέσιο Δρακουμέλ. Και αν είστε καλά παιδάκια, πολύ πιθανό να συναντήσετε και τα στρουμφάκια. Σήμερα είναι μία από τις πιο χαρούμενες μέρες της ζωής μου. Είναι τα γενέθλιά μου. Άραγε θα το θυμηθεί κανείς. Έτσι η Στρουμφίτα ετοιμάστηκε γρήγορα και αποφάσισε να κάνει μια πρωινή βόλτα στο δάσος. Πώς μ' αρέσουν τα στρουμφοχρυσάνθεμα, δηλαδή όλα τα λουλουδάκια μ' αρέσουν. Εν τω μεταξύ στο χωριό όλα τα στρουμφάκια ενημερώθηκαν από τον Μπαρμπαστρούμφ και ετοιμάζουν ένα πάρτι έκπληξη για τα γενέθλια της Στρουμφίτας. Άρα γιατί τώρα να τις πάρουμε? Εγώ θα φέρω τις πίτσες. Εγώ θα κάνω την τούρτα. Εγώ θα της δώσω το πιο όμορφο μπουκέτο. Εγώ θα φέρω το καλύτερο δώρο έκπληξη. Εγώ θα απαγγείλω το πιο όμορφο ποίημα. Και εμείς θα τραγουδήσουμε. Οπότε ξεκίνησαν όλα τα στρουμφάκια μαζί να ετοιμάζουν το χωριό για το πάρτι. Το απόγευμα ήταν όλα έτοιμα. Το πάρτι ξεκινά! Χρόνια πολλά, Στρουμφίτα! Τι πολλές πίτσες είναι αυτές! Άραγε θα χορτάσουν όλοι? Στον πρώτο πάγκο ήταν οι πρώτες δύο πίτσες. Πίτσα με ντομάτα και μανιτάρια και πίτσα πικάντικη με μπαχαρικά. Η πίτσα με την ντομάτα και τα μανιτάρια είχε 8 κομμάτια. Και όχι μόνο ήταν αρκετοί, αλλά περίσσεψαν και 2 κομμάτια. Άρα φάγανε τα 6/8 της πίτσας. Η πικάντικη πίτσα με τα μπαχαρικά είχε τα 4 κομμάτια. Και από αυτά τα στρουμφάκια έφαγαν τα 3 κομμάτια και περίσσεψε μόνο 1. Άρα φάγανε τα 3/4 της πίτσας. Τα στρουμφάκια τελικά έφαγαν τα 6/8 από τη μία πίτσα και τα 3/4 από την άλλη. Πίτσα με ντομάτα και μανιτάρια, 6/8 και πίτσα πικάντικη με μπαχαρικά, 3/4. Στο διπλανό τραπέζι η ζήτηση ήταν εξίσου μεγάλη. Οι special πίτσες είχαν τη τιμητική τους. Η μία με τα 6 κομμάτια φαγώθηκε σχεδόν όλη. Μόνο 1 κομμάτι περίσσεψε. Άρα περίσσεψε το 1/6 της πίτσας. Ενώ σε εκείνη με τα 12 κομμάτια έμειναν ανέγκυχτα μόνο τα 2. Ευτυχώς δεν τα έφαγαν όλα τα κομμάτια. Σκέφτηκε ο Μπαρμπαστρούφ. Η special είναι η αγαπημένη μου πίτσα. Μου τη δίνουν οι πίτσες μόνο με κασέρι. Από τις 2 πίτσες έφαγαν μόνο 3 κομμάτια. 1 κομμάτι από εκείνη με τα 5 κομμάτια έφαγε ο Ξεφτέρης
Και 2 κομμάτια από εκείνη με τα 10 κομμάτια έφαγε ο Σπιρτούλης. Επιτέλους, έρχεται η τούρτα. Να ζήσει Στρούμφιτα και χρόνια πολλά. Τι όμορφη τούρτα είναι αυτή. Μη στεναχωριέστε, έκανα και μία ίδια με σοκολάτα. Για να δούμε, ποια θα σας αρέσει περισσότερο. Η άσπρη είχε 20 κομμάτια και από αυτά έφαγαν τα 14, ενώ η σοκολατένια τούρτα είχε 10 κομμάτια και έφαγαν μόνο τα 7. Και για το τέλος, 2 λίτρα βυσσινάδα, 2 λίτρα λεμονάδα και 2 λίτρα πορτοκαλάδα. Η βυσσινάδα γέμισε 12 ποτηράκια κόκκινα. Η λεμονάδα γέμισε 16 κίτρινα ποτηράκια και η πορτοκαλάδα γέμισε 8 πορτοκαλί ποτηράκια. Τα στρουμφάκια τελικά ήπιαν την ίδια ποσότητα χυμού και από τις 3 κανάτες. Στο τραπέζι περίσσεψαν γεμάτα 3 κόκκινα ποτηράκια και 4 κίτρινα ποτηράκια. Τι όμορφο πάρτι μου ετοιμάσατε! Σας ευχαριστώ πολύ!